Έχω κανάλι στο YouTube, θα σε βάλω στο YouTube. Να το βάλεις, γιατί δεν το βάλεις. Έχεις κάτι να πεις για το... Τέτοια μορφή, τέτοια προσωπικότητα. Για το που είσαι τώρα, έχεις να πεις κάτι? Έχω να πω ότι είμαι σε ένα πολύ ωραίο μέρος του Βερμίου, στην Παναγία Σουμελά της Βερίας. Όσοι δεν έχουν επισκεφθεί να το επισκεφθούν, είναι πολύ ωραίο μέρος να αγαλιάσει η ψυχή τους. Πόση ώρα είναι από τη Βέρεια? 10 λεπτά με 1 τέταρτο με το αυτοκίνητο. Και άμα θέλετε με ποδήλατο είναι 20 λεπτά. Και άμα θέλετε με μηχανάκι. Κόψε κάτι. Είναι τόσο. Ή μάλλον βάλε κάτι. Τι να βάλω? 20 λεπτά με ποδήλατο. Ανηφόρα είναι. Πάμε να μας ξαναγγίζεις λίγο. Τώρα έκατσε. Άμα θα ανέβεις θα βγάλεις